οι πολιτιστικοί χώροι των Χανίων ανοίγουν διάπλατα τις πόρτες τους για να υποδεχτούν χωρίς περιορισμούς τους θεατές των φετινών πολιτιστικών εκδηλώσεων που υπόσχονται να δώσουν φως στα βράδια του καλοκαιριού. Ένα πρόγραμμα πλούσιο με περισσότερες από 150 εκδηλώσεις, οι οποίες θα δώσουν χρώμα, θα δώσουν ζωή και θα τονώσουν τον πολιτισμό, την πολιτιστική δημιουργία στα Χανιά, ώστε να μπορέσουν να το απολαύσουν τόσο οι κάτοικοι, όσο και οι χιλιάδες των επισκεπτών. Συναυλίες σπουδαίων Ελλήνων δημιουργών, θεατρικές παραστάσεις με κορυφαίους ηθοποιούς, παραστάσεις για παιδιά συνθέτουν το πρόγραμμα του καλοκαιρινού φεστιβάλ του Δήμου Χανίων. Το θέατρο της Ανατολικής Σταύρου παραμένει η ναυαρχίδα του καλοκαιριού, αλλά τίποτα δεν υπολείπονται οι υπόλοιποι χώροι. Προμαχώνα Σαν Σαλβατόρε, το θέατρο των Λιταριανών, αλλά και οι υπόλοιποι χώροι. Ο κινηματογράφος στον κήπο, ένας χώρος με ιστορία περισσότερη από 100 χρόνια, μπορεί πλέον και καμαρώνει ως ένας από τους ομορφότερους κινηματογράφους της χώρας. Φέτος ο Δήμος, σε συνεργασία με παραδοσιακούς χορευτικούς συλλόγους, βάζει χρώμα παράδοση στην παλιά πόλη, αναβιώνοντας τον θεσμό της Στράτας με σημείο εκκίνησης στο φρούριο του Φυρκά και κατάληξη στην πλατεία της Μητρόπολης. Ομάδες από παραδοσιακούς συλλόγους του τόπου μας, με τη συνοδεία μουσικοχορευτικών παραδοσιακών οργάνων και καλλιτεχνών, θα περιδιαβαίνουν τη λιμενική ζώνη του Ενετικού Λιμανιού, αναβιώνοντας με μουσική και τραγούδι την έννοια της παραδοσιακής Στράτας. Από πάρα πολύ παλιά και ειδικά στα χωριά, προπάντων σε κάθε εορτή, ο λιράρης και 10-20-30 άτομα που ακολουθούσαν λίρα λαγούτο, πήγαιναν από σπίτι σε σπίτι, έλεγαν μαντινάδες, η νοικοκυρά τους χερνούσε με ό,τι είχε. Στο πολιτιστικό καλοκαίρι του Δήμου Χανίων είναι ενταγμένο και το πρώτο φεστιβάλ βιβλίου που θα πραγματοποιηθεί σε χώρους πολιτιστικής αναφοράς από τις 29 Ιουνίου έως τις 3 Ιουλίου.